4 εκατομμύρια το παίρνεις 3. Τα παζάρια είναι όλα προς τα κάτω. Όλος ο κόσμος το ξέρει αυτό. Θα φτάσουμε και εκεί, γιατί κοίτα, Ναι. και η UEFA και η FIFA είναι μόνο δικηγόροι. Η UEFA και η FIFA. Είναι μόνο εγώ δικηγόροι. την υπερέτησα. Το είδες τι είχαν Εγώ την υπερέτησα. 30 λεπτά Εγώ την διακοπή υπερέτησα. στο τελικό. Εγώ την υπερέτησα και σε αυτό το παγκόσμιο του συχάθηκα. 30 λεπτά. Του συχάθηκα. 30 λεπτά γιατί κάνεις. Σκεφτήκανε για τα ποδοσφαιριστές. να πάρει δυνάμεις στο Μέση. Για ποιο κάνεις 30 λεπτά. Εγώ που είμαι 25 χρονών και Κινδυνεύουν 23. να τραυματιστούν. Είμαστε 15 λεπτά διάλειμμα. Σε αυτά τα 15. Δεν Ό,τι γίνεται προλάβει. παραπάνω. Ό,τι προλάβει να κάνει Ναι. 15. Αλλά Ναι. επειδή είσαι Αμερικάνου, μετά όμως παίξε μια ώρα και εδώ στο κύπελο και μετά. πριν. Και πριν και μετά. Ναι. Πρέπει να είναι συνδιάμεσα. Για ποιο λόγο το κάνεις αυτό το πράγμα, υπάρχει λόγο. Ποιο λόγο? Όχι, τα χρήματα τα δίνανε εκεί, δεν τα παίρνανε. Όχι. Αυτοί τα δίνανε στους καλλιτέχνες. Ναι. Αλλά χρεώθηκε στις εταιρείες. Τα έχουν πάρει. Αυτό λέω. Το πιο φθηνό εισιτήριο ήταν 6.500, το ξέρεις. Πώς δεν το ξέρω. Φαντάσου που φτάσανε. Στα άλλα παιχνίδια το πιο φθηνό ήταν στην προκριματική φάση 1.500, 1.500 δολάρια. Δηλαδή στην Ελλάδα που παίρνει ο μισθός 700 ευρώ θέλει 2 μηνιάτικα για να πάει να δεις ένα παιχνίδι. Χωρίς τα εισιτήρια εκεί που θα κοιμηθείς. Εντάξει, δηλαδή δεν είναι τέτοιο παγκόσμιο κύπελο. Εμείς αλλιώς το είχαμε δει, αλλιώς το είχαμε μάθει. Όχι, και είναι ένα παγκόσμιο. Τώρα θα γίνει χειρότερο τώρα. Γιατί, άκου. Χειρότερο γιατί οι ομάδες θα γίνουν 64. Εγώ διαφωνώ από αυτή την, ας πούμε, όταν είναι στην Γαλλία το παγκόσμιο, εντάξει, πάει στο Λεόν, πάει στο Παρίσι, πάει στη Μασσαλία, Ναι. πάει στην... με το τρένο. Όταν εσύ κάνει Μεξικό, USA Καναδά. και Καναδά, 5 ώρες να πάει στο Καναδά. 5 ώρες, δηλαδή από Μεξικό στο Καναδά θέλει 7-8 ώρες. Ναι. Καταλάβες πώς να... Τώρα το άλλο, ξέρεις θα γίνει το άλλο παγκόσμιο. Μαρόκο, Ισπανία, Πορτογαλία. Άντε να πας τώρα Καζαμπλάκα με Πόρτο. Είναι πάνω εκεί στο Παΐς Βάσκο, εκεί ναι, ή να πας σε Σεβίλη, δεν είναι άκρη. Αλλά η Πορτογαλία είναι πάνω από το. Όχι, αλλά είναι το οικονομικό. Είναι τα χρήματα. Είναι η business. Δηλαδή τα λεφτά που σπάσαν όλα τα ρεκόρ στο χρήμα. Η διακοπή, τα 2 λεπτά αυτά. Από εκεί και πέρα και η διαιτησία την αλλοιώσανε. Δηλαδή... Πάμε τώρα. Πώς έφτασε, τι σου ήρθε για να γίνει διαιτητής? Εσύ σου άρεσε από μικρό, πώς ήταν? Όχι, δεν μου... Αυτό είναι, δηλαδή τι σου έκανε να γίνει διαιτητής, τι φλάσ? Εγώ είχα ψώνιο μου το ποδόσφαιρο. Παίζες? Ναι, 13 χρόνια μόλις τελείωσε το δημοτικό προς το γυμνάσιο έπαιζα αλφα Μεσσηνία. Ήσουν πάντα εντός στην Γλυφάντα? Όχι. Πού είσαι? Μεσσηνία. Μεσσηνία, πού στη Μεσσηνία? Στο Δήμο Νέστορος. Που είναι η Πύλο, η Μεθόνη, η Κορών και η χώρα. Το καλύτερο λάδι που υπάρχει είναι εκεί. Από εκεί είμαι. Είμαι από τη χώρα και έπαιξα στον Παπαφλέσσα. 14 χρονών είχε έρθει ένας παίκτης του Άρη, ο Καραμάνος, και ήταν οι μεγάλοι, 30 χρονών, 35, 28, και συμπληρώναμε σε ένα παιχνίδι και του λέει ένας εκεί, βάλε, λέει, αυτό είναι το μικρό, είναι καλός. Που μάζευα την μπάλα. Και μου λέει, παίξε έξω εκεί δεξιά, στη γραμμή. Ήρθα την άλλη μέρα στον πατέρα μου, ο προπονητής, οι 2 καθηγητές, τάκι του λένε, υπέγραψε το δελτίο του παιδιού. Όχι, λέει. Υπόγραφο, δεν γίνει αλήτης στο ποδόσφαιρο. Ήταν αλητία το ποδόσφαιρο τότε. Βέβαια. Αφού είδε τους καθηγητές μετά υπέγραψα. Και από τότε έπαιζα στην ομάδα 2 χρόνια, μέχρι τα 15-16 που έφυγα ήρθα στην Αθήνα σχολή στο ναυτικό. Εκεί πήγα στο Νέα Σαλαμίνα, δοκιμάστηκα, μετά βγήκα από τη σχολή και πήγα στα Χανιά. Και έπαιξα μπάλα, μετά τα Χανιά είχα πάρει και βαθμούς στο ναυτικό, είχα φτάσει 25-26 χρονών, ξέρω εγώ, κάναμε και υπηρεσίες, δεν κόλλαγε το ποδόσφαιρο πλέον και τέτοια. Και δεν μου δίνει και μετά. Δεν είχαν και λεφτά, δεν είχε τότε. Όχι, παίρναμε κάτι, παίρναμε. Ναι.
Να μισθό είναι αυτό, παίρναμε. Και μεταγραφή παίρναμε. Θυμάμαι, είχα πάρει το Ταχανιά εγώ τα χρήματα και πήρα ένα ντομπιάκι, ένα αμάξι. Μετά φεύγω. Μέχρι και σε αυτό, δηλαδή έπαιρνε αυτοκίνητο με τη μεταγραφή. Ναι. Φεύγω, έρχομαι Αθήνα, Σαλαμίνα δηλαδή. Λέω, δώστε μου το δελτίο, μου λέω, να έρθει η ομάδα, να συζητήσει, εδώ έπαιζες μπάλα, πήρες λεφτά, αυτά. Δεν πήγα την πρώτη χρονιά και έχω ένα φίλο τον Τάκη Παναγάκο που είχε τα αθλητικά, τα Άτμιραλ και ρόμπιτικά και αυτά. Ήταν στο ναυτικό, είμαστε μαζί, μου λέει, έλα ρε διαιτητής, μου λέει εκεί πέρα. Ήταν διαιτητής αυτός. Ο Παναγάκο σου είπε, γιατί δεν γίνεις διαιτητής. Ναι, έλα μου λέει. Γιατί ήταν διαιτητής στο πόλο. Ήταν στο πόλο και στο ποδόσφαιρο. Και στο ποδόσφαιρο. Δεν το ήξερα. Στο ποδόσφαιρο. Και πήγαμε και στο πόλο και στο ποδόσφαιρο. Στο πόλο έπαιξα μέχρι Α-εθνική. Θα γινόμουν διεθνής πριν από το ποδόσφαιρο. Στο ποδόσφαιρο ήμουνα Γ, Β όταν ήμουν Α. Και θα σου πω γιατί δεν ξαναπήγα. Και στο ποδόσφαιρο εκεί με το Τάκη είχε και μια ομάδα την πρόοδο Νέας Χαλκιδόνας. Παίζαμε μπάλα με δελτία άλλα ντάλα. Άλλα μαϊμού. Ναι, άλλα ντάλα μαϊμού γιατί είμαστε ακόμα. Ήταν κρεμασμένο εκεί στα Χανιά. Στα Χανιά. Όταν είδαν αυτοί ότι πήγα Β' εθνική επόπτης. Λέω αυτός πήγε στη διαιτησία. Άστον ελεύθερο τώρα, μας παίξει, πονηρά πάλι σκεπτόμαι. Και με αφήσαν ελεύθερο από τότε και ξανά πάω το δελτίο στο χωριό, στο Παπαφλέσσα. Έπαιξα κάνα 2 χρόνια 3 εκεί και έπαιζα και διαιτητής εδώ παράλληλα. Άρχισε να κάνει και τις δύο... Ναι, έτσι όπως βόλευε. Και μετά σταμάτησα και συνέχισα τη διαιτησία. Ήταν πρόεδρος ο Τριβέλας. Τους καλύτερους στο ποδόσφαιρο που είχα γνωρίσει. Έξυπνος, γρήγορος, στην Ένωση Αθηνών είναι πρόεδρος και μετά και στην ΕΠΟ 2-3 τετραετίες. Και έχω πάει σε ένα παιχνίδι Κηφισιά Νέα Ιωνία και βγάζω 7 παίχτες. Αποβολή 7 παίχτες. Ναι. 4 και 3. Μετά συνασπιστήκαν τα σωματεία και με βάζανε κόλλημα. Δηλαδή είχε δικαίωμα το κάθε σωματείο στην κλήρωση να βάλει ένα διετή κόλλημα. Και μου βάζανε κόλλημα από τα 34 παιχνίδια που είχε 2 ομίλους, βάζανε κόλλημα 36 πώς ήταν οι αγώνες, μου βάζανε κόλλημα 34. Πότε θα παίξουν οι άλλοι μεταξύ τους να κληρωθώ, εγώ ποτέ. Λέω έτσι, πάω και εγώ στον Αγιο Κοσμά, εδώ, κάτι ανεξάρτητους, κάτι τέτοιο, και παίζαμε μπάλα. Και με καλέσανε πειθαρχική επιτροπή. Τους έστειλα ένα σημείωμα εγώ ότι ταξιδεύω με το καράβι και δεν είμαι εδώ. Δεν μπορώ. Όταν γυρίσω θα σας ειδοποιήσω. Εγώ εδώ ήμουν, έπαιζα μπάλα, ούτε πήγαινα ούτε τίποτα. Με βρήκανε κάτι παράγοντες, ο φίλος του Σταύρος Αθανασιάδης, εσύ μην αφήνετε. Δεν υπάρχει διαιτητής σαν και εσένα. Όλοι για σένα μιλάνε. Ο πρόεδρος έκανε έρευνα, μου λέει, και σε θέλει να σε δει. Περιμένει πότε θα έρθει από το ταξίδι. Ήρθα, του λέω, εδώ είμαι. Μου λέει, θα το πω. Μα κάνω ό,τι θέλεις, του λέω, εγώ δεν ξανάρχομαι. Με στέλνουν εμένα τη μια μέρα στο Λαύριο, τη μια Κυριακή στο Λαύριο και την άλλη στο Μαραθώνα. Στη Σαλαμίνα. Στο Μαραθώνα. Η Σαλαμίνα είναι Πειραιάς. Πειραιάς. Αθήνα. Μαραθώνα. Και έκανα να έρθω με το λεωφορείο 2 ώρες. Μποτιλιάρισμα, γιατί το Σαββατοκύριακο πηγαίνανε στα εξοχικά και τέτοια. Του λέω, αυτό ήταν τιμωρία, ρε. Τη μία Λαύριο, την άλλη Μαραθώνα. Και μου λες ότι είχα ταλέντο γιατί ήμουν καλός. Να με προσέχουν. Επειδή ήσουν καλός. Φαντάζομαι άμα δεν ήσουν καλός. Μου λέει, έχεις δίκιο, το κάνανε επίτηδες, το ξέρουμε. Το συζητήσαμε, μου λέει, στην Ένωση. Μπας περιπτώσει, παίρνω τηλέφωνο, μου λένε, έχει πειθαρχεί την Τρίτη. Δεν έρχομαι εγώ. Σε ποια πειθαρχεί, σε ποιον να απολογηθώ, σε αυτούς που ξέρουν μπαλά. Σε ποιον να απολογηθώ τώρα, μην πω ονόματα, λέω. Μου λέει 6 ώρα είναι πειθαρχή, ο πρόεδρος έχει κατέβει από τις 5 η ώρα σε θέλει να μιλήσετε. 5 η ώρα πήγα. Είχε μέσα κανένα 2-3 τώρα που είναι στην Ένωση, περάσει έξω του.
με έναν τρόπο που δεν το έκανε ούτε ο Ναύαρχος. Δηλαδή, μιλάμε. Λέω, τι είναι εδώ, πώς το εκτελούν αυτό που τους λέει. Λέω μέσα μου, σε 5 λεπτά θα έχω τσακωθεί και θα φύγω. Λέει, κάτσε, τι θα πιείς. Δεν θέλω τίποτα. Όχι, θα πιείς μια πορτοκαλάδα. Μου λέει, περίμενα να δω κανέναν 2 μέτρα, 3 δράκο. Μου λέει, κανέναν αγριάνθρωπο. Εσύ μου λέει, σε βλέπω μια χαρά. Όλοι μου λένε, είσαι γυμνασμένος. Ρωτάω αυτούς που χάσανε, έκανε ένα λάθος. Πείτε μου, επέβαλε λάθος κανέναν. Όχι. Ό,τι ακούει θα τον ευγάζει. Του λέει, εδώ πέρα γράφει το φιλαγόνος. Για ποιο λόγο το έδωσε τη... Ναι, λέει. Άλλοι λοεγροθοκοπίστησαν, παίξανε μπουνιές δηλαδή και τους αποβάλει 2. Και λέει ο Σέντερ Μπακοριού, καλά δεν σας το είπαμε αυτό το μαλάκα σήμερα που μπλέξαμε. Καλά, ποιος είναι ο μαλάκας που μπλέξαμε. Ποιος είναι ρε μεγάλε, του λέω ο μαλάκας που μπλέξατε. Λέει στον πάγκο του λέω, τι θέλεις εσύ. Πάρε μια κόκκινη εσύ, να μάθεις το μαλάκα που έμπλεξες. Πάει και αυτό. Πλακώνονται άλλοι 2, πάνε και άλλοι 2. Μετά άλλος ένας να πούμε. Ρωτάω, ήταν καμιά αποβολή άδικη, όχι. Ήτανε κανένα πέναλτι, τίποτα. Περίεργο. Ναι, όχι. Ήτανε κανένα στήριγμα λάθος, όχι. Ρε τι να το κάνουμε ρε πρόεδρε, μας βγάζει 4 παίχτες και 3-7. Ξέρω εγώ. Λέει... Τι να κάνει, να συγχωρίζει που άλλο λέει... Όταν είχα μένει και κερδισμένοι μου λένε τα ίδια και οι άλλοι που ήταν στο γήπεδο παράγοντες μου λένε δεν υπάρχει τέτοιος διαιτητής και συγκεκριμένα του είπανε μερικοί είναι λες και βλέπουμε το Λέλο τον Βαβακόπουλο στα νιάτα του. Ήταν ένας μεγάλος διαιτητής ο Λέλος ο Βαβακόπουλος. Μου λέει δεν πρέπει να σταματήσεις. Μου έχουν ενημερώσει, μου είπαν ότι δεν θέλεις, ότι σταματάς, ότι δεν ξανασχολείσαι και τέτοια. Εγώ θέλω ένα πράγμα μου λέει. Να τιμωρείς όσα πρέπει. Δεν τα τιμωρούμε όλα. Τα βλέπουμε όλα. Τα ακούμε όλα, αλλά δεν πάμε γυρεύοντας. Δηλαδή λέει ένας παίκτης τον άλλον, ψιθυριστάνια βρεσά, μην γυρνάς τον εμβγάζει. Όχι, εγώ... Ναι, μου λέει, θα τιμωρείς όσα πρέπει. Γιατί πρέπει να τελειώνουν τα παιχνίδια. Αν έβγαλες άλλον έναν, μου λέει από τους 4, γιατί γίνανε μετά παραβάσεις, δεν έβγαλες όμως, γιατί θα έπρεπε να διακοπεί το παιχνίδι. Για το έβγαλες, μου λέει μετά, γιατί το σκέφτηκες. Είναι έτσι. Του λέω έτσι είναι. Έτσι είναι. Και το έλειξα και στο 88, να μην μπει γκολ, να φύγουν 3-3 ας πούμε. Και να μην έχουν και παράπονα. Να μην μπει και κανένα γκολ και έχουμε χειρότερα και βγάλω κι άλλους και έχω ιστορίες. Είδες μου λέει, άμα αυτά τα σκεφτόσουν λίγο πιο πριν. Όντως θέλει λίγο να προσέχει. Θέλει λίγο πολιτική. Πολιτική. Θέλει λίγο εξυπνάδα. Θέλει. Όπως θα σου πω τώρα, μετά από εκεί, μου είπε έχω 3 χώρες, από σήμερα έχω και ένα γιο. Σε υιοθετώ ποδοσφαιρικά. Τέρματα δεν πάω, δεν κάνω και δεν ξαναπάς Λαύριο για μαραθώνα. Εγώ μου λέει θα αναλαμβάνω. Και μετά η καριέρα σου. Μετά η καριέρα μου πήγε κανονικά. Τι έλεγε ο νόμος, 2 χρόνια μια κατηγορία, 2 την άλλη, 2 την άλλη, κάθε 2 χρόνια. Όταν τον πήρα, όταν έκλεισα 2 χρόνια να του θυμίσω ότι μπορώ, μου λέει, δεν σου είπα, θα με παίρνεις να έρθει να πιούμε καφέ, να είσαι εδώ, δεν θα με ξαναπάρεις για ποδόσφαιρο. Ξέρω καλύτερα από σένα πότε ανεβαίνεις, πού ανεβαίνεις. Και άλλαζα τις κατηγορίες. Έτσι μετά Β, Α και αυτά και διεθνής ήταν στην ΕΠΟ όταν έγινα. Εσύ πήγες και UEFA και FIFA. UEFA, FIFA τα πάντα. Ναι, ήταν. Μεγάλη καριέρα το έκανες μετά. Εντάξει, ωραία, παίξαμε ομάδες μεγάλες. Μπάγερ, Ρεάλ, Μπαρσελόνα, Εθνική Ισπανία. Και παιχνίδια φοβερά. Και να σου πω και κάτι που δεν το λέω γιατί δεν θέλω να περαίει αυτό λόγο. Ας μιλήσουν αυτοί που με έχουν δει όταν έπαιζα. Είμαι ένας διαιτητής στους 3 στον κόσμο που έχουν πάρει 10, δηλαδή άριστα. Ο ένας είμαι εγώ. Επειδή είχα παίξει μπάλα και ήταν μεγάλη ηλικία μου, όταν ήμουν 43 χρόνων πήρα το 10
τότε με ρώτησε ο Βοτρό πόσο χρόνο είμαι και τα λοιπά, για να ετοιμαστώ για το παγκόσμιο κύπελλο. Του λέω σε 2 χρόνια σταματάω, το παγκόσμιο είναι σε 3. Αν ήσουν να μου λέει Ιταλός ή Γάλλος ή Ισπανός, θα είχες πάρει 2 παγκόσμια, θα είχες πάει. Έτσι, Σίγουρα. έτσι που λες, φίλε, και είναι άλλοι σήμερα που ζουν από το ποδόσφαιρο. Περάσανε, κλέβανε όταν παίζανε, πηγαίνανε αποστολές, δεν θέλω να πω ονόματα, και τώρα είναι σε επιτροπές διαιτησίας. Από ιστορίες ή πρέπει να ξέρει. Πολλές ιστορίες, αλλά να σου πω κάτι. Οι απατεώνες και οι αεριτζίδες μένουν στον χώρο και προχωράνε. Τα καλά παιδιά όταν τα κόβουν από διαιτητές δεν τους βάζουν ούτε παρατηρητές. Εγώ έκανα κάποιες προσπάθειες, έκανα μάθημα στην αρχή στους διαιτητές και θυμάμαι μια φορά τους είχα πει σας τάζουνε και σας κοροϊδεύουν. Μην ακούτε κανέναν. Μάθετε τον κανονισμό καλά και εφαρμόστε τον. Στο γήπεδο. Όχι, αλλά εσύ. Στο γήπεδο. Δεν θα ακούτε κανένα παράγοντα. Δεν θέλει το καλό σας. Όχι, εσύ έχει ένα πράγματα γιατί έχουμε πει καφέ μαζί, έχουμε βγει μαζί. Εσύ έχει το σεβασμό όλων. Αυτό είναι το μεγαλύτερο μετά από μια καριέρα, όταν σε σέβονται. Καταλαβες, εγώ βλέπω, κυκλοφορούμε στην Γλυφάδα. Ναι. Εντάξει. Με βλέπουν τα παιδιά που έχουν και καιρό να με δούνε, χαίρονται, φωνάζουν αμέσως και τα λοιπά. Εν πάση περιπτώσει δεν έχω παράπονο. Και θέλω να σου πω ότι με πήρε τηλέφωνο την άλλη μέρα ένας παράγοντας και μου λέει τι είναι αυτά που τους έλεγες εχθές στο μάθημα. Λέω αυτά που πιστεύω. Ότι πρέπει να κάνει ένας διαιτητής. Εγώ πήγα να τους μιλήσω. Αυτά που πιστεύω. Να φτιάξω διαιτητάς. Θέλετε να φτιάξω. Αφήστε με ήσυχο να φτιάξω διαιτητάς. Και να τους λένε μην ακούνε τους παράγοντες. Εμείς μου λέει κάνουμε αγώνα να τους στρατολογήσουμε. Και εσύ μου λέει τους λες δεν μας ακούνε. Του λέω αυτό μπορώ να κάνω. Εντάξει, δεν ξανά μάθημα. Είναι δύσκολο. Έχω περιστατικά που λες να γράψουμε ή να πούμε απίστευτα. Μετά από 1 μήνα 2 με πήραν τηλέφωνο να κάνω μάθημα στην Αθήνα. Και έλεγα μέσα μου πώς το κάνανε αυτό τώρα, αφού μου είπανε δεν θα ξανακάνεις τίποτα με τα μυαλά που έχεις και αυτά. Μπας περιπτώσει, έρχεται η Δευτέρα, το μάθημα ήταν 8 η ώρα το βράδυ που πηγαίναμε κάθε Δευτέρα στο σύνδεσμο και από τις 3-4 με πήρε ένας φίλος μου, τον είχα ευνοήσει, τον έπαιρνα μαζί μου σε όλα τα ταξίδια ο Κωσικίδης ο Δημήτρης, ήταν σύμβουλος στην Αθήνα. Μου λέει Σωτήρη έπεσε ο κλήρος σε μένα, οι άλλοι δεν σε παίρνει κανένας, φοβόνται. Αλλά φοβούνται τι. Γιατί ρε Δημήτρη, τι θα τους βρίσω, θα τους πω διάφορα. Τι είναι ρε Δημήτρη, μου λέει να ξέρεις, έχουμε θέμα αυτό το Σαββατοκύριακο, το Δευτέρα μην κάνεις μάθημα αυτή τη Δευτέρα, θα κάνεις μια άλλη φορά. Του λέω ρε Δημήτρη δεν κόβεις τις βλαγίες. Σε μένα. Σε βάλανε να πεις να μην έρθω για μάθημα. Άμα δεν έρθω αυτή τη Δευτέρα που με έχετε ανακοινώσει, το έχετε γράψει στον τύπο, σε αυτά, πότε θα έρθω άλλη Δευτέρα αφού δεν σας αφήνουνε. Του λέω εγώ θα έρθω και να δω ποιος έχει τα άντερα να μου πει δεν κάνεις μάθημα. Μου λέει μην έρχεσαι, είναι ικανοί να κλείσουν το σύνδεσμο, είναι ικανοί. Και λέω και εγώ τώρα γιατί να χαλάσω στα παιδιά τη Δευτέρα και δεν πήγα. Αυτή είναι η κατάσταση στο ποδόσφαιρο να ξέρεις. Έχει αλλάζει πολύ από τότε που ξεκίνησε μέχρι σήμερα. Το βλέπεις διαφορά. Μεγάλη. Σήμερα είναι προς το καλύτερο ή προς χειρότερο. Χειρότερα. Είναι χειρότερα. Χειρότερα. Δηλαδή τι. Τότε ο σύνδεσμος έπαιζα εγώ διεθνή παιχνίδι. Γύρναγα τη Δευτέρα, έδινα τα ποσοστά μου. Ποσοστά για να λειτουργεί ο σύνδεσμος. Έπαιζες τοπικό εσύ, έδινες τα ποσοστά σου. Έδινε β' εθνική ο άλλος, έδινε τα ποσοστά του. Τώρα τα ποσοστά αυτά ξέρεις ποιος τα παίρνει. Η Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων. Ποδοσφαιρικών. Ναι, η Ένωση που έχει τις ομάδες. Που απαγορεύεται να τα πάρει από τον νόμο. Και τώρα έχουμε μπλέξει τα δικαστήρια. Περίμενε. Δηλαδή. Το ποσοστό που παίρνει από τον διαιτητής. Ναι.
πάει στην Στο Ένωση σύνδρομο ποδοσφαίρου. διαιτητών έπρεπε να πηγαίνει. Βέβαια. Και πάει στην Ένωση. Η Ένωση έχει μέλη ομάδες. Την Τερψιδέα, τη Βούλα. Βέβαια. Δεν έχει μέλη διαιτητές και παίρνει τα λεφτά. Τα παίρνουν όλα. Με μαλώματα και δικαστήρια είναι άλλοι που τα παίρνουν μισά-μισά. Η Αθήνα είναι μισά-μισά, στο εντάξει μισά-μισά βολευόμαστε. Δεν το λέει ο νόμος αυτό. Ο νόμος λέει τα ποσοστά τα παίρνουν οι διαιτητές. Και είμαστε στα δικαστήρια. Δικαστήρια στα Χανιά. Προχθές ήμουν εγώ εδώ στην Αθήνα για κάτι βασικό. Δικαστήριο με την ΕΠΟ για τα λεφτά. Για κάτι τα βασικό. ποσοστά. Προχθές πάλι. Πού κολλάει οι ομάδες. Πού κολλάνε οι ομάδες να πάρουν ποσοστά από διαιτητής. Έτσι θέλουν και έτσι κάνουν οι παράγοντες, η ΕΠΟ. Η ΕΠΟ. Λέει τώρα. Για να μην δυναμώσει την Ένωση Διαιτητών. Να μην δυναμώσουν οι διαιτητές. Να μην είναι ανεξάρτητοι. Να τους έχουν υπό. Να παρακαλάνε τους άλλους παράγοντες για να ανέβουν. Τι παρακαλάνε. Άμα είσαι αξία θα ανέβεις. Υποχρεωμένοι είναι να βάλουν. Δηλαδή, όταν έπαιζε εγώ στην Αθήνα, είμαστε 10 διαιτητές, είχαμε φτάσει σε 12. Και από αυτούς οι 3 διεθνείς. Σήμερα η Αθήνα έχει αλφαεθνική 4 διαιτητάς και 2 FIFA. Η Θεσσαλονίκη είχε τότε 8 και 2 FIFA. Σήμερα δεν έχει κανένα. Αλφαεθνική Θεσσαλονίκη. Ο Πειραιάς είχε 7, 2 FIFA. Σήμερα κανένα στην αλφαεθνική. Και η Χαλκιδική με 10 σωματεία, με 10, 12, έχει 2 διαιτητές στην αλφαεθνική. Το καταλαβαίνεις αυτό? Γιατί γίνεται? Δεν το καταλαβαίνεις. Όσοι είναι υπάκουοι και πάνε αποστολές παίζουν. Οι άλλοι φεύγουν. Και δεν τους βάζουν ούτε παρατηρητάς. Γιατί σου λέει. Θέλουν αυτοί που είναι χρήσιμο. Αυτοί που είναι χρήσιμο για την. Άκου. Σου λέει. Θα βάλω διαιτητή τον Μαρσέλο. Πρέπει να κερδίσω εγώ τώρα που πάω στην τάδε έδρα τη σκληρή. Και άντε να βάλει και παρατηρητή το Βοριά. Πού να συνονοηθούμε? Είναι ανεξέλεγκτος, λέγανε για μένα. Πού το βάζει παρατηρητή? Άμα δεν παίξει καλά ο διαιτητής, θα το στείλει πειθαρχή. Δηλαδή, άμα τον βλέπω το διαιτητή και κάνει λάθη από τις 2 ομάδες, δεν τον τιμώρω. Θα του βάλω ένα βαθμό να περάσει και να τον συμβουλέψω. Άμα τον δω ότι είναι δολοφόνος, είναι killer και παίζει για τη μία ομάδα, δεν θα τον στείλω πειθαρχή. Και θα πω αυτό και αυτό έκανε. Βάλτε την κασέτα να τη δείτε. Κατάλαβες? Άμα δεν είναι ανεξάρτητη. Αυτοί θέλανε να λένε σε σένα ποια ομάδα θα κερδίσει, να βοηθάς εσύ. Ναι, τι μετά. να βοηθάς εσύ να κερδίσει και εγώ να σου βάλω άριστα. Αυτό θέλουν. Γίνεται αυτό το ποδόσφαιρο. Εμάς ο Τριβέλα που ήταν πρόεδρος ο Δέδες στη Σούπερ Λίγα, ο Αλιμίσης και άλλοι μέχρι την εποχή του Γαγκάτσι δεν μας είχαν πει ποτέ πρόσεξε αυτή την ομάδα ή πρόσεξε αυτόν τον παίχτη, έχει 2 κάρτες, έχει 1 ή πρόσεξε κάτι, τίποτα. Εδώ τώρα είχαν αυτόν τον Γιαννάκη τον Παπαδόπουλο στην ΑΕΚ, τον πήρε μεταγραφή τώρα ο Ολυμπιακός σε ένα χοντρό που έκανε τα κουμάτα, το παρασκήνιο. Ο Παπαδόπουλος, ναι. Στη Θεσσαλονίκη έχουμε τον Επιπλοποιός, Λουστραδόρος, Επιπλοποιός. Είναι κουμπάρος του πρόεδρου της ΕΠΟ, κάνει τα κουμάτα στη Βόρειο Ελλάδα. Γιατί πριν τον είχε συνέτερο ο Γιαννάκης, τα κάνανε μαζί Βόρειο-Νότιο. Έμαθε τώρα αυτός, τα κάνει μόνος του.